γυμνασιακά του μαθήματα στο Βαρβάκιο και εγγράφηκε στην νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Εργάστηκε για κάποια χρόνια ως δικηγόρος. Κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής πήρε μέρος στην Εθνική Αντίσταση, στρατευμένος αρχικά στην ΕΠΟΝ και στη συνέχεια στον Ελλάς. Το 1944 καταδικάστηκε σε θάνατο από συνεργάτες των Γερμανών και η εκτέλεσή του μετεώθηκε την τελευταία στιγμή. Κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής του θητείας εξορίστηκε στη Μακρόνισσο 1951-1952 και κατά την διετία 1952-1953 στον Αϊστράτη, από όπου επέστρεψε στην Αθήνα με άδεια εξορίστου. Από το 1959 έως το 1964 σπούδασε κοινωνιολογία στην École Pratique des Hautes του Παρισιού και πήρε μέρος σε έρευνες του Εθνικού Κέντρου Επιστημονικής Έρευνας της Γαλλίας. Επέστρεψε στην Ελλάδα, όταν όμως επιβλήθηκε το δικτατορικό καθεστώς, αναγκάστηκε να καταφύγει ξανά στο Παρίσι, όπου πήρε μέρος σε εκδηλώσεις ενάντια στο παράνομο καθεστώς και εργάστηκε στην έδρα της UNESCO στο Παρίσι και στη ΦΑΟ στη Ρώμη. Στην Ελλάδα επέστρεψε το 1975 και εργάστηκε ως δικηγόρος, κοινωνιολόγος και λογοτεχνικός μεταφραστής. Το 1982 επέστρεψε στη θέση που κατήχε στο Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών πριν το 1967. Στην Αθήνα εργάστηκε επίσης στο Κέντρο Μαρξιστικών Μελετών. Η πρώτη του εμφάνιση στον χώρο των γραμμάτων πραγματοποιήθηκε το 1943 με τη δημοσίευση ενός ποίηματός του στο περιοδικό Ξεκίνημα της Νιώτης, ενώ το 1954 εκδόθηκε η πρώτη ποιητική συλλογή του με τίτλο «Χωματόδρομος». Ιδρυτικό μέλος του περιοδικού «Επιθεώρηση Τέχνης» από το 1954 και δημοσίευσε πολλά άρθρα και κριτικές στις στήλες του, ενώ πολλά δοκίμια του συμπεριλήφθησαν σε συγκεντρωτικές εκδόσεις. Ασχολήθηκε επίσης με τη μετάφραση κείμενα του Σταντάλ, Αραγκόν, Μαγιακόφσκι, Νερούτα, Γκόγκολ, Γκαροντί, Λούκατς και άλλων και την πεζογραφία, ενώ τα περισσότερα κοινωνιολογικά έργα του είναι γραμμένα στα γαλλικά. Έργα του μεταφράστηκαν στα γαλλικά, τα φλαμανδικά, τα γερμανικά και τα ολλανδικά. Το 1994 τιμήθηκε με ειδικό κρατικό βραβείο για το σύνολο του έργου του, ενώ το 2008 με το βραβείο Ιδρύματος Κώστα και Ελένης Ουράνη της Ακαδημίας Αθηνών. Το 2004 διατέλεσε πρόεδρος της Πολιτιστικής Ολυμπιάδας. Ο Τίτος Πατρίκιος από την κατοχή και τον εμφύλιο μέχρι σήμερα ασχολείται διάκοπο με τα κοινά. Από το χωματόδρομο του 1954 ως την αντίσταση των γεγονότων του 2000 δείχνει τον προβληματισμό του για την κοινωνικοπολιτική κατάσταση της Ελλάδας, ενώ υπηρετεί με συνέπεια τα ιδεώδη που σηματοδότησαν τη ζωή και την τέχνη του. Η ποίηση του Τίτου Πατρίκιου στοχάζεται, αμφιβάλλει, υποψιάζεται, αναθεωρεί και εξελίσσεται. Ο λόγος του εκφράζεται μέσα από ένα πολύμορφο στοχαστικό τοπίο. Αγαπημένα του θέματα είναι η ιστορία και η βιογραφία, με τα φανερά και κρυφά μονοπάτια τους, οι φίλοι και το παρόν που ξεγλιστράει, ενώ παρέμεινε αισθησιακά δεμένος με τη φύση. Ο σπάνιος πλούτος του έργου του κρύβει εκτός από ασυνήθιστους τόνους απροσδόκητες ανατροφές. Σε στιγμές περισυλλογής, σε περιόδους κρίσης, σε ακαριαίες αισθήσεις, σε πυκνές υπομνήσεις ή ακόμα και αποστροφές, ο Πατρίκιος γράφει ποίηματα αναφορικά, δηλαδή ανοιχτά στο μεταγενέστερο χρόνο. Γι' αυτό άλλωστε όλες του οι υπομνήσεις, οι κρίσεις και οι αναδρομές ακούγονται και λειτουργούν ως σημερινές. Η ποίηση του Τίτου Πατρίκιου, ακόμα και αν περιγράφει δύσκολα και σκληρά βιώματα, όπως περιστατικά από την εξορία του, δεν πάβει να εκπέμπει μια ακτίδα αισιοδοξίας. Δεδομένου ότι όλοι εμείς οι σημερινοί άνθρωποι έχουμε ανάγκη όσο ποτέ άλλοτε από μια υπόσχεση ελπίδας, ίσως ανακαλύψουμε μέσα από τους στίχους του, ο καθένας για τον εαυτό του, μια ακτίδα φωτός που θα μας δείξει το δρόμο μέσα από το σκοτάδι.
έπρεπε. Δεν είμαι μόνο αυτός που θα έπρεπε να μ' αφήνει. Κάθε επιφάνεια της σάρκας μου Το έργο του. Η πρώτη του ποιητική συλλογή, ο Χωματόδρομος, εκδόθηκε το 1954 και περιέχει ποίηματα γραμμένα από το 1952 έως το 1954. Αποτελεί ορόσημο για τη μεταπολεμική μας ποίηση και έχει επικολετικό χαρακτήρα.
Είναι μια εμπνευσμένη και σε κάποιες στιγμές της εκρηκτική συλλογή, με προδρομικό ύφος και ήθος. Αδέρφια, κίνδυνος. Αυτός ο ξένος μέσα στις μαρμάρινες κλειδώσεις του κρύβει το θάνατο και στα άδεια μάτια του πάλι το θάνατο. Αδέρφια, κίνδυνος. Το ξέρουμε πως είναι άγρια η φωνή μας, πως είναι βραχνή, μα πρέπει να ακουστεί. Στα αργαλιά της πείνας και του φόβου υφαίνουν το κακό λουνών. Είναι άγρια η φωνή μας, μα πιο άγρια είναι η νύχτα που έρχεται. Χτυπήστε λοιπόν τις καμπάνες του κινδύνου. Σημάνετε το συνεγερμό παντού. Έτσι λοιπόν, χτυπήστε τις καμπάνες. Να το μάθουν όλοι οι άνθρωποι. Όλες οι μητέρες, όλα τα καμένα χωριά. Η φωνή της Ελλάδας να ακουστεί. Πάνω από τις πολύχρωμες ρεκλάμες. Πάνω από τα πολύχρωμα πουκάμισα. Πάνω από τα πολύχρωμα περιοδικά. Που πάνε να κρύψουν το σκοτάδι της φαγής. Η φωνή μας είναι άγρια, όπως άγρια είναι και η απόφασή μας. Να θέλουμε σογιές για τα χωράφια μας. Να αγαπάμε τα φράγματα που δεν μπορεί, θα γίνουν μια μέρα στα ποτάμια μας. Να αγαπάμε τα αρχαία μάρμαρα. Να αγαπάμε την ειρήνη. Ακολουθεί η μαθητεία με ολιγόστιχα ποίηματα της δεκαετίας 1952 έως 1962. Εδώ ο τόνος είναι δραματικός. Με αφετηρία τη μαθητεία, ο Τίτος Πατρίκιος εγκαινιάζει τη δημιουργική αναζήτηση της αλήθειας, μια αναζήτηση που ταυτίζεται με τον προορισμό της ποίησής του και συνεχίζεται ασταμάτητα ως τις μέρες μας. Μάρπαξε από τα μπέχονο πάνω στα πυρωμένα βράχια. Τα ποτάμια στέρεψαν, μου φώναξε. Στέρεψαν οι πηγές. Ακόμα και οι αγέριδες χάσανε τον δρόμο. Την άλλη μέρα μου ψιθύρισε στην Αγκαρία. Ίσως υπάρχει πάντα μες στα χέρια μας ένα ποτάμι. Ήταν η εποχή της πέτρας και της δίψας. Πολλοί τρελαίνονταν. Πολλοί προδίδανε τη μάνα τους για μια γουλιά νερό. Όταν τον πήρανε, πρόφτασε να μου πει: οι αγέριδες κάνουν το δρόμο όταν αφήνουμε το δρόμο μας να χορταριάζει, να αποκοιμιέται στο πλευρό των χωραφιών. Έπειτα ήρθαν κι άλλες νύχτες κυκλωμένες θάλασσα. Οι ξυμφολόγχες χώριζαν τον ύπνο μας στα 4, στα 10. Αργότερα πολύ έμαθα πως αυτός, ο τόσο αδύνατος, είχε κρατήσει ως το τέλος. Η προαιρετική στάση εκδόθηκε το 1975 και περιέχει 26 εξόριστα ποίηματα από τα χρόνια της δικτατορίας, 1967 έως 1973. Οι μελετητές του έργου του έχουν χαρακτηρίσει ως μεταδραματικό το χαρακτήρα των ποιημάτων. Θέλησε να λύσει τα ενίγματα, να φωτίσει το σκοτάδι, που μέσα του βολεύονται όλοι, όσο και αν τους βαραίνει. Δεν τρόμαξε από τα όσα είδε, μα από την άρνηση των άλλων να τα παραδεχτούν. Θα έμενε πάντα η εξαίρεση. Δεν άντεχε τη μοναξιά. Και για να βρει τους διπλανούς του, έχωσε μέσα στα μάτια του βαθιά τις 2 περώνες. Πάλι ξεχώρισε με την αφή τα πράγματα που κανείς δεν ήθελε να βλέπει. Το 1977 εκδόθηκε η συλλογή με τον τίτλο «Θάλασσα Επαγγελίας». Περιέχει 34 σύντομα ποίηματα, γραμμένα κυρίως σε 3 ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, την Αθήνα, το Παρίσι και τη Ρώμη. Το πρώτο είναι γραμμένο στην Αθήνα τον Φλεβάρι του 1959. Το τελευταίο στο Παρίσι τον Αύγουστο του 1963. Πρόκειται για ποίηση παντοδύναμη στην απλότητά της και εξαιρετικά περιεκτική στη συντομία της, η οποία, δίχως να καταφεύγει στην ευκολία του πολύπλοκου, μιλάει απλά και όμως συνταρακτικά για τον έρωτα. Λέγαμε, η θάλασσα θα υπάρχει πάντα να δίνει στις πέτρες την ασπρίλα του αλατιού. Λέγαμε, πάντα θα υπάρχουν οι βράχοι να δίνουν στο αρμυρό νερό τα θρύψαλα της άμμου. Κι είμαστε σίγουροι εμείς οι δύο, που μοιάζαμε τόσο στα βράχια και στη θάλασσα. Είμαστε σίγουροι απολύτως πως ό,τι και να γίνει
πάντα μια μέσα κίνηση θα μας ενώνει. Σήμερα τίποτα δεν κυκλοφορεί ανάμεσά μας. Τίποτα. Ακόμα δεν το ομολογούμε ανοιχτά. Μονάχα που αποφεύγουμε τις παλιές παρομοιώσεις. Και η δυσκολία δεν είναι να παραδεχτείς ένα καινούριο θάνατο, μα το να στείνεις πάλι μια πρωτομή νεκρού μέσα σε αυτές τις πολυδέδαλες μυστικές σου κατακόμβες. Παρίσι, Γενάρης 1960. Οι Αντιδικίες εκδίδονται το 1981. Τα ποίηματα της συλλογής αυτής γράφτηκαν σε πρώτη μορφή το 1955 στην Αθήνα. Μερικά βρήκαν σχετικά σύντομα ή κάποτε αμέσως και την τελική μορφή τους. Τα περισσότερα χρειάστηκαν χρόνια για να τελειώσουν και η σύνθεσή τους ολοκληρώθηκε σε διάφορους καιρούς στο Παρίσι. Και αυτόν όμως ο ουσιαστικός πυρήνας περιέχεται στην αρχική γραφή τους. Μπερδεύοντας την αυταρέσκεια με την αυτοπεποίθηση, την ιστερία με το πάθος, τίποτε δεν κέρδισε στην επαφή με τους ανθρώπους. Μια επανάληψη μονάχα τρόπων και λέξεων τελικά φθαρμένων, που απλώς τον ξεγελούσαν πως υπάρχει, πέρα από το ακίνητο τοπίο των σχημάτων του. Όταν μιλούν στα καφενεία για έρωτα και ελευθερία και τέτοια, πώς να τους πεις για τον ερημωμένο έρωτα που αντιστέκεται ακόμα και στην απομόνωση, για τη δικαιοσύνη που φτιάχνεται στο χάος χιλιάδων προσβολών και παραβάσεων, πώς να τους πεις για ελευθεριά που μοναχά κερδίζεται μέσα από το βάθος των αποπληκτικών δεσμοτηρίων που φυλακίζουν την κάθε ώρα της ζωής μας. Προσχέδια για τη Μακρόνησο. 1. Με το Μεντέμισο που δυναμώνει τη νύχτα. Με τη νύχτα σου που δυναμώνει τη σιωπή. Και με ένα σηματόπλεγμα τριγύρω στην καρδιά σου. Νησί που κανείς σεισμός δεν θα σε καταπιεί. Μακρύ, σαν πέτρινη μαγνητική βελόνη. Να δείχνει στο βοριά και τον νότο της ιστορίας μας, της ιστορίας του χρόνου. Ακολουθεί η έκδοση της συλλογής Αντικριστοί Καθρέφτες το 1988, όπου αρχίζει να διαφαίνεται η δύναμη των γεγονότων που τέμνουν το χρόνο με τρόπο απρόβλεπτο και κατά συνέπεια ανεξέλεγκτο, όταν τα συμβάτα μιας προσωπικής περιπέτειας, ενίοτε μικρά και απουσιώδη,
προβάλλουν έντονα μέσα στην οθόνη της μνήμης, παραμερίζοντας ή και επισκιάζοντας άλλα που έμοιαζαν ή και ήταν κάποτε ιστορικής σημασίας. Λέμε εμείς και εννοούμε εγώ. Λέμε εσύ και εννοούμε πάλι εγώ. Λέμε αυτός και εννοούμε πάλι εγώ. Στην ουσία, μόνο με το εγώ μπορούμε να εννοήσουμε κάποιον άλλο. Έλεγα πάντα πως πρέπει να μπω στη θέση του άλλου για να τον καταλάβω. Έτσι με παγίδεψαν οι άλλοι. Με έδεσαν. Με κάνανε ό,τι ήθελαν. Κι εγώ δεν ξέρω πώς κατόρθωσα να ξαναβγώ από τη θέση τους. Το 1989 εκδέται η συλλογή «Παραμορφώσεις», ένα από τα οξύτερα βιβλία που διεισδύουν στο μεταπολεμικό, κοινωνικό και ιδεολογικό γίγνεσθε της δεκαετίας του 60, η οποία επέφερε και τις μεγαλύτερες ανατροπές στη μεταπολεμική εποχή. Ο Τίτος Πατρίκιος, μέσα από τις παραμορφώσεις και με τη χρήση μιας κοφτερής γλώσσας, προσπαθεί να συνθέσει τα θράψματα του παρελθόντος με τις εικόνες του παρόντος. Τικ, τακ, τακ, τσαφ, κουτσουντόκ, ντοκ, ντοκ, κλίτς, και η μέρα, κλοκ, ντροκ, και η μέρα πάει χαμένη, με φραγκοδίφραγκα στα βρώμικα βαγκάρια, φραγκ ντρίκ, με πείνα, με λύσα, με μάτια εμπλιστία για τις απρόσιτες βιτρίνες. Και σπάνε γρήγορα τα νύχια, λιώνει το κρέας, σχεδιάζονται τα κόκαλα σαν πλήκτρα χαλασμένου πιάνου. Φαγωμένα δάχτυλα από την πλύση, την έλλειψη μιας άλλης σάρκας. Φαγωμένα από αυτό το γεμάτο στρόντιο 90 άνεμο, κραυγές πνιγμένες, κάποιο παλιό χαστούκι, την καινούργια γραβάτα του πολυστάμενου, τις καλτσοδέτες που σφίγγουν κάτω από το γόνατο, την πρόωρη ημινόπαυση. Όταν σκοτώθηκε ο Αργύρης, τότε που πέφταν όλοι και οι πρόσφυγες πλημμύριζαν τον έρημο σταθμό, «Μη με κρατάτε», ούρλιαζε. «Αφήστε με να σκοτωθώ. Αφήστε με. Αφήστε, Κύριε, τα τάλιρά σας». Τον ξάπλωσαν στο παρατημένο πιάνο. Κάποιος πάτησε τα παράφωνα πλήκτρα. Τσαφκράκ. «Δεν πειράζει, Κύριε. Εύκολα σβήνεται ένα λάθος. Αφήστε το καπέλο σας, που πια δεν έχει στόμα και μυαλό. Μου φαίνεται πως μοιάζω στο καπέλο σας. Το καπέλο. Τοκ, τοκ, τοκ. Πέφτουν τα δόντια μου σαν κουρελιασμένα πλήκτρα. Ορθώνονται τα μαλλιά σαν άγρια σύρματα. Μοχλοί ξεφρενιασμένοι, των άλλων οι έτοιμες κουβέντες. Ταινίες των λέξεων. Καρούλια. Σβήνεται εύκολα μια ζωή. Ηγομολάστιχα. Το αντίγραφο. Αφήστε, Κύριε, το καπέλο σας. Τα κόκαλα της νύστας. Τα κοκ, τακ, τοκ, χροκ, ξεγρόκ. Η συμμορία των 13 ανήκει στα πεζά του έργου και είναι το πρώτο που εκδίδεται το 1990. Φέρει υπότιτλο «Ημερολόγιο του 1940 και άλλα γραφτά» και περιέχει σχολικά προγράμματα και εκθέσεις, γράμματα, ένα προσωπικό ημερολόγιο, κάποιους στίχους και το καταστατικό μιας συμμορίας, βαλμένα στη χρονολογική σειρά που τα έγραψε ένα παιδί 12 χρονών, εσωτερικό σε ένα σχολείο, τον καιρό που ξεσπάει ο πόλεμος με την Ιταλία. Τετάρτη 30 Οκτωβρίου. Ξέρουμε πως οι Έλληνες δεν έχουν χάσει ούτε μια σπιθανή εδάφους. Τα καταφύγια προχωρούν και κοντεύουν να τελειώσουν, ιδίως του Πέμπτου. Οι Ιταλοί εξακολουθούν τις θανάτες αεροπορικές τους επιθέσεις εναντίον των ελληνικών πόλεων. Σήμερα το πρωί γέλασα πολύ, μα πάρα πολύ, γιατί είχαμε ένα παλιό καρότσι και προσπαθούσαμε να το διορθώσουμε για να κουβαλάμε ξύλα. Γιατί χθες κουβαλούσαν η Βόντας, Χιδίρογλου, Σκουλούδης και Στέρεν Μπόγκεν. Το καρότσι μισοδιάλυσε. Σήμερα κόλλησα και εγώ με αυτούς. Αφού το διορθώσαμε υποφερτά, πήγαμε ξύλα, αλλά το ξανασπάσαμε και περάσαμε όλη την ημέρα με γέλια.
Παρασκευή 22 Νοεμβρίου. Ζήτω. Η θηλυκή κοριτσά απελευθερώθηκε, οι Ιταλοί κυνηγούνται κατά πόδας. Καθώς έκανα κούνια στο υπόστεγο, μαζί με τα άλλα τα παιδιά, ακούσαμε φωνές. Νομίζαμε πως κάποιοι μαλώνουν και τρέξαμε να δούμε. Όλοι φώναζαν πως πήραμε την κοριτσά. Μας έπιασε ακράτητος ενθουσιασμός. Το είχε πει το ραδιόφωνο στα γαλλικά. Στο φαΐ ήρθε και μας το είπε ο Ζούκης, αφού το είπε πριν στους μεγάλους. Το μπουζούκι πετούσε από τη χαρά του. Οι καμπάνες χτυπούσαν 2-3 ώρες. Χτύπησε και η δικιά μας. Το βράδυ τα ραδιόφωνα σπάσανε, να το λένε. Δευτέρα, 25 Νοεμβρίου. Σήμερα πάλι μάθημα. Αλλά οι Ιταλοί υποχωρούν και φεύγουν σε αλλαγή. Η συμμορία όλο και προοδεύει. Χθες πήραμε όλοι βιβλιαράκια για ταυτότητες. Τρίτη, 26 Νοεμβρίου. Σήμερα μάθημα. Τίποτα σπουδαίο. Άρχισα να παίζω βόλους στα ψέματα για να τους θυμηθώ. Οι Ιταλοί φεύγουν. Άρχισαν πρόχειρα διαγωνίσματα για το βαθμό του Δήμηνου. Το 1991 εκδίδεται η συλλογή Μαθητεία Ξανά, η οποία περιέχει τις ενότητες «Χρόνια της ασφάλτου», «Το δάσος και τα δέντρα», «Οι ρίζες και η βροχή». Στον τόπο αυτό το αίμα δεν σταμάτησε. Σε αυτά τα χώματα δεν ξόφλησε η σκλαβιά. Και εδώ, σε αυτή τη γη, πάλι σίδερα και φυλακές. Τα παιδιά μεγαλώνουν μέσα στη φοβέρα. Ανασταίνονται μέσα στο αναπόφευκτο της ελευθεριάς. Τα περασμένα χρόνια δεν καταλαγιάζουν. Σφιχτά μας περιζώνουν, μην περάσει η λησμονιά. Οι νεκροί αναδεύονται στους λάκους οργισμένοι από τα ξένα βήματα που ποδοπατούν τον ύπνο τους. Οι λαβοματιές τους πονούν ξανά. Δεν κλείνουν. Καμιά λαβοματιά δεν κλείνει. Τρέφονται όλες από την Άβυσσο που χώρισε στα δυο τον μπράτσο της πατρίδας με πάντα ολάνυχτες στην κάθε γκάρσια κοψιά τις φλέβες του σχιστόλιθου, του χαλαζία, του χαλκοπυρίτη και ανάμεσα μια μοίρα, η θάλασσα, με τάσπρα και μαύρα της φυλιά. Η επόμενη συλλογή του με τίτλο «Η Ειδονή των Παρατάσεων» εκδίδεται το 1992. Σε αυτήν, ο Τίτος Πατρίκιος χρησιμοποιεί ως φίλτρο τη γλώσσα για να μιλήσει για σχέσεις, τη ζωή και το θάνατο. Η γλώσσα μου δεν ήταν εύκολο να τη φυλάξω ανάμεσα σε γλώσσες που πήγαιναν να την καταγωγηθήσουν. Όμως, στη γλώσσα μου συνέχισα πάντα να μετράω. Στη γλώσσα μου έφερνα το χρόνο στα μέτρα του κορμιού. Στη γλώσσα μου πολλαπλασίαζα την ειδονή ως τάπηρο. Αυτή ξανά έφερνα στο νου μου ένα παιδί με άσπρο σημάδι από πετσιά στο κουρεμένο του κεφάλι. Πάσχιζα να μην χάσω και μία της λέξη, γιατί σε αυτή τη γλώσσα μου μιλούσαν τα νεκροί. Προσχέδια για τη Μακρόνισσο. 2. Βέτο. Αέτο. Γέτο. Σφά. Το γάμα κέντρο. Απ' την κορφή ως τα νύχια πέτρα. Τα αντίσκηνα σας πόλη λάσπη. Ένα κομμάτι λάσπη, άνθρωποι. Και μου όσβηρε η ψυχή, γινόταν χώμα. Ασματικές λάβες κόβανε τα πρόσωπα. Φωτίζοντας μάρκα τρελών, στόματα που ξεχύναν έντομα. Και ο άνεμος, με τις χοντρές αρβίλες του βασανιστή, μαστίγωνε το αύριο βουνό με τη ζωστία του.
εκδίδεται η επόμενη συλλογή με πεζά με τον τίτλο «Συνεχές ωράριο» και κεντρικό θέμα την κατάκτηση του χρόνου και συγκεκριμένα την προσπάθεια για αλλαγή της τάξης του χρόνου, πράγμα που φιλοδοξεί να επιτύχει και ο κάθε συγγραφέας. Ο Β ισχυριζόταν πως δεν τον ενδιέφεραν τα παλιά πράγματα, όμως στο νέο του σπίτι ένιωθε να του λείπουν κάποια αντικείμενα που τώρα δεν τα ξανάβρισκε. Εκείνα που είχαν κρατήσει την αφή των δικών του, μερικά βιβλία με σημειώσεις του ίδιου ή των φίλων του. Αλλά σιγά σιγά ένιωθε να του λείπουν κι άλλα. Ισχυριζότανε πως είχε πάρει τις αποστάσεις του από όσα είχαν συμβεί. Όμως, με τους ανθρώπους που ξανάβλεπε, ύστερα από χρόνια, ξαφνιαζότανε. Του έλειπε η παλιά τους όψη, αυτή που είχε γνωρίσει. Οι άνθρωποι που έφυγαν του έλειπαν λιγότερο. Εκείνον η όψη έμενε μέσα του ανεξίτηλη. Περισσότερο από περιέργεια, μπήκε σε ένα κατάστημα που είχε επεκταθεί και τώρα κάλυπτε 3 κτίρια. Οι τιμές είχαν ανέβει πολύ, αλλά τα αντικείμενα δεν ήσαν απλώς περισσότερα, ήσαν και ωραιότερα. Άρχισε να αγοράζει. Όταν έφευγε, ακούμπησε για μια στιγμή τις ξέχυλες σακούλες του και στάθηκε μπροστά στους μεγάλους καθρέφτες του ισογείου. Παρατήρησε πως και η δική του όψη, αυτή που ήξεραν παλιότερα οι άλλοι, είχε αλλάξει πιο πολύ από ό,τι νόμιζε. Ακολουθεί η συλλογή με 20 αφηγήσεις και τίτλο «Στην ίσαλο γραμμή», που εκδίδει το 1997. Πρόκειται για ιστορίες εμπνευσμένες από όνειρα γύρω από υπαρκτά πρόσωπα, βασισμένες στην ιδέα του ανατρέψιμου χρόνου, με ρεαλιστική άμεση γραφή, συνειρμική δομή και υπερρεαλιστική ατμόσφαιρα. Όταν Νόχ, ο φοβερός απορροφητήρας του χρόνου, έφτασε από τον ωκεανό στις δυτικές ακτές της Αγγλίας, ρούφαγε τον χρόνο και τον πήγαινε πίσω, ως το μηδέν. Μερικοί είχαν πει ότι εκεί υπάρχει μια άλλη αρχή, αλλά τίποτα δεν ήταν σίγουρο. Ο χρόνος μεταβαλλόταν σε νερό της θάλασσας, έπεφτε και χανόταν μέσα στο φωτισμένο στόμιο του απορροφητήρα, ίδιο με ένα πελώριο φεγγάρι σε παρισέλινο. Από τη μια μεριά και από την άλλη, ο απορροφητήρας είχε 2 μεγάλα στρογγυλά φανάρια, σαν μάτια. Όσο του ζήγωνε, οι χιλιάδες άνθρωποι στα παράλια γίνονταν όλο και πιο νέοι, μίκραναν συνεχώς, μεταμορφώνονταν σε παιδιά, σε μωρά, σε νεογέννητα, σε υγαρείς σκίστες, ώσπου χάνονταν με το νερό μέσα στον απορροφητήρα. Τίποτα δεν μπορούσε να το σταματήσει. Οι φωνές τους πνίγονταν από τον εκοφαντικό θόρυβο των μηχανών. Εμείς στεκόμαστε πιο ψηλά και παρατηρούσαμε τον Τανόχ, ακίνητη, ενδιασμένη. Καθώς είχε πια πλησιάσει, το στόμιό του έδειχνα χανές. Τα 2 μάτια του φεγκοβολούσαν μες στη μέρα. Τώρα είχαν εξαφανιστεί και οι άνθρωποι που το κοίταζαν από την προκυμαία. Ο βυθός έμενε στεγνός, όπως την ώρα της άμποτης. Μια μαλακή άμμος, σαν λάσπη, γεμάτη αρχιβάδες, στρίδια, ψάρια που σπαρταρούσαν. Το νερό το είχε καταπιεί όλο ο Τανόχ. Μερικοί έτρεχαν να σωθούν. Έπαιρναν την ανηφορία για να φτάσουν σε εμάς. Τότε πρόσεξα πως όταν του γύριζαν την πλάτη, οι μηχανές του έπαβαν να δουλεύουν. Μόλις όμως έστεφαν προς τα πίσω για να τον κοιτάξουν, οι μηχανές έμπαιναν πάλι μπροστά. Ενώ εκείνοι ξανάρχισαν να γίνονται νεότεροι, όλο και πιο γοργά. Κανείς τους δεν κατόρθωνε να μας φτάσει. Το 1998 εκδίδεται συνολικά το έργο του Τίτου Πατρίκιου σε 3 τόμους, τα ποίηματα 1, 2 και 3. Η ποιητική συλλογή «Η αντίσταση των γεγονότων» εκδίδεται το 2000.
Στα ποίηματα της συλλογής, ο συγκρατημένος λυρισμός συνδυάζεται με την έντονη εικονοποιία, η δραματικότητα με την ειρωνική ματιά, το αφηγηματικό ποίημα με την αλληγορία και το στοχαστικό επίγραμμα. Είναι οι γνώριμοι μας τρόποι της ποιητικής του Πατρίκιου, που κρύβουν κάποτε απροσδόκητες ανατροπές και ασυνήθιστους τόνους. Η ομορφιά των γυναικών που άλλαξαν τη ζωή μας, βαθύτερα και από 100 επαναστάσεις, δεν χάνεται, δεν σβήνει με τα χρόνια. Όσο και αν φθύρονται οι φυσιογνωμίες, όσο και αν αλλοιώνονται τα σώματα, μένει στις επιθυμίες που κάποτε προκάλεσαν, στα λόγια που έφτασαν έστω αργά, στην αλεξερεύνηση δίχως ασφάλεια της σάρκας, στα δράματα που δεν έγιναν δημόσια, στα κατευθύσματα χωρισμών, στις οδικές ταυτίσεις. Η ομορφιά των γυναικών που αλλάζουν τη ζωή μένει στα ποίηματα που γράφτηκαν για αυτές, ρόδα αϊθαλή, αναδίδοντας το ίδιο όραμά τους. Ρόδα αϊθαλή, όπως αιώνες τώρα λένε οι ποιητές. Το 2002 εκδίδεται η ποιητική συλλογή «Η πύλη των Λεόντων», της οποίας τα ποίηματα είναι γεμάτα ανακλήσεις, όπου το παρόν είναι η κινητήρια δύναμη που καθελκύει το παρελθόν σαν λαμπερό ναυάγιο από το βυθό της λύθης. Αυτό επιτυγχάνεται τόσο με τη βοήθεια της γραφής του, όσο και της πλούσιας εμπειρίας του. Για την ακρίβεια, ο Τίτος Πατρίκιος επιδιώκει το δικό του παρόν, τις σταθερές ανθρώπινες αξίες, τις οποίες έχει ενστερνιστεί, να αναδυθούν μέσα από την απομνημιωμένη ιστορία. Από όταν ο Οδυσσέας σκότωσε το Μινόταυρο, ο Λαβύρινθος εγκαταλείφθηκε. Απολύθηκαν οι φύλακες. Με τον καιρό γκρεμίστηκε η οροφή του. Μπήκαν στο φως οι τρομεροί διάδρομοι, οι αίθουσες για τα βασανιστήρια, την ανθρωποφαγία, οι στοές με τις κρυμμένες εφευρέσεις, τους καταχωνιασμένους θησαυρούς. Πέσανε οι τείχοι. Μείναν μόνο τα χνάρια από περίπλοκα χαράγματα πάνω στη γη. Όμως προσομοιώσεις λαβυρίνθων, σκοτεινές κατασκευές, δεν έπαψαν να χτίζονται με νέα υλικά, με καινούρια τέρατα, θύματα, ήρωες, ηγεμόνες. Φτιάχνονται προπαντός λαβύρινθοι με λέξεις. Κάθε χρονιά μπαίνουν μέσα τους νέες φουρνιές, αγόρια και κορίτσια, με φόβο μαζί και ψηφισιά για τις παγίδες, τις καταπακτές στα αδιέξοδα, φιλοδοξώντας να ξαναπλάσουν και να παίξουν το παλιό δράμα, προσαρμοσμένο στα νέα δεδομένα, δίνοντας τους κύριους ρόλους τα ίδια ονόματα: Μίνωας, Πασιφάη, Μινόταυρος, Αριάδνη, Δέδαλος, Ίκαρος, Θησέας. Το 2006 εκδίδεται μία συλλογή με αφηγήσεις και τίτλο «Περιπέτεια σε 3 σχεδίες». Πρόκειται για το τρίτο βιβλίο της ίδιας σειράς αφηγήσεων, μετά το «Συνέχειες ωράρι» 1993 και το «Στινής αλλογραμμή» 1997. Θα μπορούσε κανείς να υποθέσει ότι ο αφηγητής αυτών των κειμένων λειτουργεί ως αρχαιολόγος των αισθήσεων. Δηλαδή, κατά την έκφραση του ίδιου του Πατρίκιου, διαθέτει τη δυνατότητα να ανακαλύπτει στο μέλλον τα άστεγα βιώματα του παρελθόντος και συνακόλουθα να τα εγκαθιστά μόνιμα σε ένα βιβλίο. Πρέπει να πας στην Καζέρτα, μου λέγει η φίλη μου η Νίνα στη Ρώμη, να δεις τα ανάκτορα και τους κήπους. Είναι οι Βερσαλίες των φτωχών, των Βουρβώνων της Νεάπολης. Εγώ το μόνο που γνώριζα ήταν η Συμφωνία της Καζέρτας, που έγινε το 1944 και καθόρισε όλη τη μετέπειτα ζωή της Ελλάδας. Το όνομα μπήκε τόσο πολύ στην καθημερινή μας ζωή, ώστε το ελληνοποιήσαμε και από Καζέρτα το κάναμε Γκαζέρτα. Άλλωστε, ούτε που ξέραμε τι σημαίνει ακριβώς αυτό το όνομα. Τώρα έφτασα σε τούτη τη μικρή πόλη κοντά στη Νεάπολη και περιδιαβάζω όλη τη μέρα στους κήπους και τα ανάκτορα. Οι απέραντοι κήποι, με τις κρίνες και τα γάλματα, είναι πραγματικά μαγικοί. Τα αχανή ανάκτορα παραφορτωμένα και βαριά, σαν να προσπαθούσαν
τότε να προκαλέσουν δέος ακόμα και σε εκείνους που δεν θα έμπαιναν ποτέ μέσα, που μόνο θα άκουγαν γι' αυτά, για να φτιαχτούν, απορροφούσαν όλους τους σπόρους του βασιλείου επί χρόνια, και επί χρόνια εμέναν κλειστά. Έχοντας πληρώσει το εισιτήριό μου, μπορώ να μπαίνω και να βγαίνω όσο θέλω. Ξαναγυρνάω στις αίθουσες για να δω και άλλο την πανάκριβη κακογουστιά των ηγεμόνων. Να δω τι επιθυμούσαν και τι αποκτούσαν. Τι επέβαλαν στους άλλους να επιθυμούν χωρίς να το αποκτούν. Έτσι καταλαβαίνει κανείς τους ανθρώπους που καθορίζουν τις τύχες μας. Και όσο τα ανάκτορά τους μένουν κλειστά, τόσο οι αποφάσεις τους μένουν κλειστές και αδιαφανείς. Όμως εκείνη η συμφωνία πού να υπογράφηκε? Εδώ, σε κάποια από τις αναρρύθμιτες πολυτελείς αίθουσες, το αποκλείω. Δεν μπορεί να έφεραν σε ανάκτορα τους εκπροσώπους των Ελλήνων ανταρτών που μόλις είχαν κατέβει από τα βουνά. Θα πρέπει να τους τρίμωξαν σε κανένα ανώνυμο γραφείο, στην πόλη, το οποίο εξαφανίστηκε χωρίς να αφήσει ίχνη. Σκέφτομαι τον καιρό που θα μπορεί κανείς να τριγυρνάει ελεύθερα, μαζί με χιλιάδες άλλους τουρίστες, στα ανάκτορα του Μπρέσνιεφ και του Μάο, που θα μπορεί να βλέπει από κοντά και τα πιο ευτελή προσωπικά τους αντικείμενα. Αυτά που έφτιαξαν το δικό τους αφανή μικρόκοσμο. Αυτά που σήμερα ακόμα επηρεάζουν το δικό μας κόσμο. Καζέτα, 14 Αυγούστου 1984. Προσχέδια για τη Μακρόνισσο. 5. Έτσι έμαθα πόσο βαριά είναι η άμμος. Πόσο σκληρή είναι η πέτρα που δεν σπάει. Πως ξεριζώνονται τα σκίνα και οι αφάνες. Η άμμος έμεινε για πάντα μες στο στόμα μου. Η πέτρα για πάντα στην καρδιά μου. Τα αγκάθια μείναν για πάντα καρφωμένα μες στα νύχια μου. Το 2007 εκδίδεται ο τόμος Ποίηματα 4, ο οποίος περιλαμβάνει τις ποιητικές συλλογές «Αντικριστοί καθρέφτες», «Η δονή των παρατάσεων», «Η αντίσταση των γεγονότων» και «Η πύλη των λεότων». Η επόμενη ποιητική συλλογή του είναι «Η νέα χάραξη» και εκδίδεται το 2007. Σε αυτήν το ποιητικό υποκείμενο, ακόμη πιο θυμόσοφο και στοχαστικό από ό,τι στο παρελθόν, αλλά με την ίδια εγρήγορση, αναπολύει, παρατηρεί, σχολιάζει με χιούμορ και ψυχραιμία. Η νέα εσωτερική πορεία που οδηγεί στην ανασύσταση του κόσμου του περιλαμβάνει και τον έρωτα, δυναμιζόπιο και πάντα ανεξιχνίαστη. Παίρνω από χάουμε ένα κομμάτι ψωμί, ακόμα φρέσκο, από κάποιον χορτάτο πεταμένο. Το φιλώ, όπως έκανα παιδί, το σταυρώνω, προσέχοντας να μην με δει κανείς. Το ακουμπώ ψηλά, σε ένα περβάζι. Είχα καιρό να θυμηθώ πώς φόλιαζε στα σωθικά επίνα, πώς άπλωνε σαν αχόρταγο χταπόδι σ' όλα τα σπλάχνα τα προκάμια της. Παίρνω από χάμω ένα κομμάτι ψωμί, από κάποιον χορτάτο πεταμένο, κι εγώ χορτάτος από χρόνια τώρα. Ο έρωτας είναι το κοινό στοιχείο των ποιημάτων που απαρτίζουν τη συλλογή «Ολυσημελής Πόθος» που εκδίδεται το 2008. Πρόκειται για 109 ποίηματα γραμμένα σε διάρκεια μεγαλύτερη από μισό αιώνα
από το 1949 έως το 2007, στεγασμένα σε 8 ποιητικές συλλογές. Ο υποψιασμένος αναγνώστης, διαβάζοντας τα ποίηματα αυτά, φτάνει να συνειδητοποιήσει ότι η πολιτική ηθική του Τίτου Πατρίκιου περιλαμβάνει και την ερωτική του ιδιοσυστασία ή, για την ακρίβεια, ότι η εξέλιξη του ερωτικού του λόγου ακολουθεί την ανέλυξη της ιδεολογίας του και τις μετατοπίσεις της. Η συλλογή επανεκδόθηκε φέτος από τις εκδόσεις Κύκλη. Έσπαγα το κορμί σου σαν ζαχαροκάλαμο, σε κάθε κόμπο, κάθε άρθρωση, ρουφώντας από τις ρογμές χυμό. Κι εσύ διαρκώς αναβιώσουν πιο ακέρια, με σκέπαζες με την πολύπλη φιλοσιά σου, την αρμηρή δροσιά της θαλασσινής σου νύχτας και μεταξίδευες όλο το δρόμο, από το Αυρίνι ως τον άνθρωπο. Αγάπη, αγάπη. Μόνο η πάχνη του πρώτου άστρου. Άσε να σου μιλήσω. Αγάπη, δεν φοβάμαι πια. Σ' αγαπώ. Άσε να ακούς τη φωνή μου πάνω από τις κορφές των δέντρων, πέρα από τους οριζόντιους καπνούς των πλοίων. Το 2011 εκδίδεται η συλλογή «Συγκατοίκηση με το παρόν», στην οποία ο ποιητής ουσιαστικά επιστρέφει στο παρελθόν. Όπως και ο ίδιος έχει πει σε συνέντευξή του, πολλές φορές είμαστε αναγκασμένοι να συγκατοικούμε με το παρόν. Πρέπει να το δούμε αυτό, γιατί μόνο αν συλλάβουμε το παρόν μπορούμε να κρίνουμε το παρελθόν και κυρίως να προγραμματίσουμε τον δρόμο μας για το μέλλον. Αν δεν βλέπουμε που είμαστε τώρα, δεν ξέρουμε και πού θα πάμε. Τα σπίτια, αν δεν κρεμιστούν από βομβαρδισμό, αν δεν καούν, δεν πέσουν από σεισμό, κρατάνε περισσότερο από τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι, αν δεν σκοτωθούν στους πολέμους, αν δεν φύγουν πρόωρα από δυστύχημα ή αρρώστια, ζουνε περισσότερες ζωές από τα σπίτια. Όμως τα σπίτια, όσο κι αν κρατήσουν, μένουν βουβά, αν δεν υπάρχουν επιζώντες για να μαρτυρήσουν. Αφού τόσοι πολλοί το κάνουν, είπα κι εγώ να φυτέψω μια νελιά, σε γλάστρα μεγάλη στο μπαλκόνι. Ψήλωσε τώρα κι ανυπομονώ. Δεν ξέρω αν θα προλάβω να τη δω κάποιο καρπό να δίνει. Ο κόσμος βέβαια θα συνεχίσει να υπάρχει και όταν θα πάψω να τον βλέπω, να παρακολουθώ τις εξελίξεις του, να νοιάζομαι για την τύχη, ακόμα και μιας μικρής ελιάς. Σε βρίσκει η ποίηση, ονομάζεται η πιο πρόσφατη ποιητική συλλογή που εκδόθηκε το 2012 και περιέχει ποίηματα που μιλούν για την ποίηση και ο ποιητής επικεντρώνεται κυρίως στα σημεία που αυτή διασταυρώνεται με τη ζωή. Στην τελευταία ενότητα υποδηλώνεται ότι η ποίηση δεν είναι προνόμιο του ποιητή. Είναι πολύ δύσκολο να κατακτηθεί, ανήκει όμως σε όλους. Βρίσκεται παντού και συναντά τον καθένα μας, αρκεί όμως να μπορέσουμε να την αναγνωρίσουμε. Εκεί που αναρωτιέσαι για πράγματα που πρώτη φορά αντικρίζεις, για πράγματα χιλιοϊπωμένα που έχουν πια περάσει, για πράγματα που ξαφνιάζουν και ας γίνονται κάθε μέρα, για πράγματα που έλεγες δεν θα συμβούν ποτέ και τώρα συμβαίνουν προς τα μάτια σου. Για άλλα που επαναλαμβάνονται με ελάχιστες παραλλαγές. Για πράγματα που πουλούνται μόλις πιάσουν κατάλληλη τιμή. Για πράγματα που σάπισαν με το πέρασμα του καιρού ή που ήσαν σάπια απ' την αρχή και δεν τα έβλεπες. Εκεί που απορείς για πράγματα που μπόρεσες να κάνεις, για πράγματα σοβαρά ή ανόητα που ρίσκαρες στην ζωή σου, για πράγματα σημαντικά που τα κατάλαβες αργότερα,
για πράγματα που τα φοβήθηκες και απέφυγες να αναλάβεις, για πράγματα που τα προγραμμάτισες και δεν σου βγήκανε, για άλλα που τα σχεδίασαν άλλοι και βγήκαν διαφορετικά, για πράγματα που σου έτυχαν χωρίς να τα περιμένεις, για πράγματα που μόνο τα ονειρεύτηκες και κάποτε, μία στις 1000, πραγματώθηκαν. Εκεί, απάνω, σε βρίσκει ποίηση. Κυρίες και κύριοι, θα μπορούσαμε να μιλούμε μέρες ολόκληρες για το έργο και την προσωπικότητα του Νίκου Τίτου Πατρίκιου, αυτού του ανθρώπου που σημάδεψε όσο λίγη την νεότερη ελληνική ποίηση. Τα δικά μας λόγια όμως είναι πολύ φτωχά μπροστά στο μεγαλείο της δικής του προσφοράς. Γι' αυτό, αφού τον ευχαριστήσουμε ολόψυχα για την τιμή που μας έκανε να παρευρεθεί εδώ απόψε και αφού του ευχηθούμε να έχει πολλά ακόμα χρόνια γεμάτα με έμπνευση, τον καλούμε να ανέβει στο βήμα
για να μας αναγνώσει αποσπάσματα από το έργο του, προκειμένου να απολαύσουμε την ιδιαίτερη αίσθηση που προκαλεί η ανάγνωση ποιημάτων από τον ίδιο τον δημιουργό τους, αλλά και να μας αποκαλύψει πώς τον ίδιο τον βρήκε η ποίηση. Σας παρακαλώ. Αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, πιστέψτε με, και δεν είναι τα λόγια που λέει κανείς όταν τον έχουν καλέσει κάπου και πρέπει να ανταποδώσει κάποιες φιλοφρονήσεις. Είναι κάτι που βγαίνει πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, μου δίνεται τρομερή ευχαρίστηση και ακόμα περισσότερο πολύ μεγάλη συγκίνηση. Σας ευχαριστώ λοιπόν με όλη μου την καρδιά, όχι μόνο για την πρόσκλησή σας, όχι μόνο για όσα είπατε για μένα, αλλά κυρίως για το ότι είμαστε όλοι μαζί εδώ και μπορούμε να κουβεντιάσουμε, να επικοινωνήσουμε και με κάνετε να ξανασκεφτώ τα όσα έχω γράψει. Διότι η μεγαλύτερη ικανοποίηση που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος που γράφει είναι όταν βλέπει πως ένας στοχαστικός, διεισδυτικός αναγνώστης, όπως είναι οι καθηγήτριες εδώ των μεγάλων που ξαναδιάβασαν τα ποίηματά μου, ανακαλύπτουν όψεις και πτυχές που ο ίδιος ο συγγραφέας δεν τις είχε συνειδητοποιήσει. Και από αυτή την άποψη η προσφορά που μου κάνετε είναι πολύτιμη, παραπάνω και από πολύτιμη. Από εκεί πέρα να μην μακρηγορώ και λιγάκι να προσέχω, μην καβαλήσω και το καλάμι ύστερα. Έτσι. Ναι, ποτέ δεν είναι αργά και υπάρχει και ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα αν καβαλήσεις το καλάμι. Δεν υπάρχει χώρος να παρκάρεις μετά. Έχουν πιαστεί όλα τα πόστα. Θα διαβάσω 2-3 ποίηματα από τα τελευταία και μετά είμαι στη διάθεσή σας να κουβεντιάσουμε για ό,τι θέλετε. Σας διαβάζω, ξεκινάω με ένα παλαιότερο ποίημα, είναι του 1959. Αλλά πολλές φορές τα πράγματα ξανάρχονται και το κοίταγα σήμερα και αισθάνθηκα σαν να έχει γραφτεί και σήμερα. Λέγεται «Οικογένεια ανέργων». Δεν είχαν λεφτά ούτε για νεκροφόρα. «Ήμαρτον Θεέ μου, μα σήμερις και να πεθάνεις δεν μπορείς», έλεγε η διπλανή γειτόνισσα. Τέλος φωνάξαν ένα ταξί και βάλανε το φέρετρο εκεί που βάζουν τις βαλίτσες, μισό μέσα, μισό έξω. Κι έτρεχε το πολύχρωμο αυτοκίνητο για το νεκροταφείο σαν εφιαλτικό αγρίμι που κράταγε στα δόντια τη βορρά του. Αυτό είναι ένα ποίημα πολύ πιο κοντινό, είναι γραμμένο πριν 2-3 χρόνια.
μάλλον είναι ένα τριπλό ποίημα, λέγεται «Τρία ποίηματα για τη Ρένα». Το πρώτο. Της έσφιγγα το χέρι. Ήταν ζεστό. Όχι όμως όσο λίγο πιο πριν ακόμα. Το χαμόγελό της που μόνο εγώ το έβλεπα είχε σβήσει. Μου είπε ο γιατρός ευγενικά και αδιάφορα: «Το τέλος πλησιάζει. Μπορείτε να μείνετε, αν θέλετε». «Όχι, γιατρέ, σας ευχαριστώ», απάντησα όσο πιο ψύχρεμα μπορούσα και βγήκα από την εντατική. Ήθελα να κρατήσω την εικόνα της κοπέλας που η ομορφιά της με είχε θαμβώσει πριν από τόσα χρόνια. Την εικόνα που και εκείνη τη στιγμή ίδια την έβλεπα όπως τότε. 2. Μια σύντομη ζωή γυναίκας πέρασε σαν αστραπή μέσα από τη δική μου, για να την κάνει πιο ζωή, να βεβαιώσει πως το φως, όσο κι αν όλα αρχίζουν και τελειώνουν με σκοτάδι, πάντοτε βρίσκει τρόπους να επανέρχεται και να φωτίζει. 3. Πώς γίνεται να μην χαθεί η θέρμη του χεριού της από το χέρι μου? Πώς γίνεται να μείνει ως την αιωνιότητα ο τελευταίος μας αποχαιρετισμός, όπως μένει στα ανάγλυφα του κεραμικού? Σήμερα πια δεν φτιάχνονται τέτοια ανάγλυφα, όμως σε μένα φτάνει που γράφω στο χαρτί, όπως χαράζανε παλιά στην πέτρα, ο Τίτος αποχαιρετά τη Ρένα. Και έτσι για να ξεσκάσουμε λίγο. Οι σίγουροι πως θα επιβιώσουν. Όλο και περισσότεροι εξαγγέλουν μια καταστροφή, πιστεύοντας σε αυτή την αναγκαία κάθαρση που θα ξαναγεννήσει καλύτερο τον κόσμο. Και αν πρόκειται χώρες ολόκληρες να γίνουν στάχτη, χιλιάδες άνθρωποι να χαθούν, δεν τους πολύ νοιάζει. Την ιστορία, λένε, την ξεγεννάει η βία. Σίγουροι πως αυτοί θα επιβιώσουν. Οπότε θα αναλύσουν πάλι τη νέα κατάσταση, θα γράψουν το μυθιστόρημα, το χρονικό της, ή θα συνθέσουν μια ποιητική εποπία όπου θα υμνούνται όσοι θυσιάστηκαν και θα δοξάζονται όσοι εξουσιάζουν. Οι γυμνοί και οι τιμένοι. Αυτά είναι τελευταία βήματα. Δεν ξέρω αν πρέπει να γελάς με αυτούς που έχασαν την εξουσία ή αντίθετα να τους λυπάσαι. Ίσως καλύτερα ταιριάζει η λύπηση, έτσι κακόμοιροι που περιφέρονται, ψάχνοντας κάτι να βάλουν πάνω τους για να σκεπάσουν τη γύμνια τους. Ή μήπως πρέπει πάντα να τους φοβάσαι, έτοιμοι καθώς είναι μόλις ευπρεπιστούν, μόλις φορέσουν το κατάλληλο κουστούμι, να αρπάξουν ξανά την εξουσία. Σας διαβάζω ένα μέρος από ένα ποίημα που είναι σε αυτό το βιβλίο «Συγκατοίκηση με το παρόν», που λέγεται «Υμνώ το σώμα», και μετά θα σας πω γιατί σας το διάβασα και τι μου συνέβη. Είναι ένα ποίημα σε 6 μέρη και υμνώ κάθε πλευρά και κάθε πτυχή του σώματος, και του γυναικείου και του ανδρικού. Το 5ο μέρος. Υμνώ τα χέρια που δίνουν μορφή στην ύλη, που γράφουν στο χαρτί, στη γραφομηχανή, στον υπολογιστή, που
που σιωπώντας ξέρουν να μιλούν. Τα ασημένια χέρια που σφίγγουν, θοπεύουν, αποχαιρετούν για πάντα. Τα χέρια που πιάνουν ό,τι ακάθαρτο μένοντας αθώα, που ανασηκώνουν μωρά, αρρώστους, πληγωμένους. Υμνώ τα δάχτυλα που αγγίζουν όργανα και χαρίζουν μουσική. Υμνώ τα χέρια που βαριά δουλεύουν, τα τραχιά, τα μασημένα από μηχανές, τα ματωμένα από εργαλεία, τα καταπονημένα από τη λάτρα του σπιτιού, τα δάχτυλα με τα ραγισμένα ξεπλουδισμένα νύχια. Υμνώ τα χέρια που παίρνουν όπλα για την ελευθερία. Τώρα όμως, μόνο αφού εξετάσω και βεβαιωθώ πως η ελευθερία που υπόσχονται δεν είναι μια νέα σκλαβιά. Θα σας πω τι μου συνέβη με αυτό το ποίημα. Πριν 2 χρόνια με είχαν καλέσει στο Μεξικό σε μια διεθνή συνάντηση συγγραφέων. Είχαν καλέσει 5 ξένους, έναν συγγραφέα, μια ποιήτρια από την Αγγλία, έναν ποιητή από την Ισπανία, έναν από την Ελλάδα εμένα, έναν μυθιστοριογράφο από τη Γερμανία και έναν μυθιστοριογράφο από την Κολομβία. Και οι άλλοι ήταν Μεξικάνοι. Βέβαια το Μεξικό είναι μια πολύ μεγάλη χώρα, αλλά η πρωτεύουσα, η πόλη του Μεξικού, να σκεφτείτε, πλησιάζει τα 25 εκατομμύρια. Είναι 2 Ελλάδες, δηλαδή μια πόλη μόνο. Και όλα είναι γιγαντιαία. Είναι η χώρα, λέω πάντα, γιατί έχω πάει κι άλλη φορά, με την πιο εκτεταμένη κουλτούρα και την πιο εκτεταμένη εγκληματικότητα. Είναι και τα 2 μαζί. Στην πόλη του Μεξικού μπορεί να σου σκοτώσουν πριν χρόνια είχαν σκοτώσει το μικρό γιο του Γιαννίτση, ναι? Και ποιος τον σκότωσε? Ένα παιδάκι 12 χρονών. Πήγε να του πάρει τη μηχανή του, είπε πήγε από εδώ και έβγαλε ένα μεσόγειο και τον σκότωσε. Και ταυτοχρόνως σε κάθε γωνία υπάρχει βιβλιοθήκη, κέντρο πολιτισμού, θέατρο, μουσείο, οδείο, είναι να τα χάνεις. Έτσι λοιπόν ήρθε πολλοί κόσμος σε αυτή την εκδήλωση και διαβάσαν αυτό το ποίημα, το υμνό το σώμα όλο και τα 6 μέρη του στα ισπανικά που έχει μεταφραστεί, το διάβασε μια πολύ καλή ηθοποιός και μετά το είπα εγώ ελληνικά. Ήταν η τελευταία μέρα αυτού του φεστιβάλ, μετά είναι μια μεγάλη δεξίωση, ήρθε κόσμος, κρασιά, μεζέδες κλπ. Ερχόντουσαν νέα παιδιά κυρίως, να τους υπογράψω αυτόγραφα, να φωτογραφηθούμε, τα γνωστά. Και ήμουνα με την κόρη μου εκεί, μία της κόρας μου. Και με πλησιάζει ένας άνθρωπος που δεν έδειχνε διανοούμενος, είχε έτσι σκαμμένα χαρακτηριστικά και μου λέει σε σπασμένα αγγλικά, θέλω να σας ευχαριστήσω. Λέω, εγώ σας ευχαριστώ που ήρθατε και κάτσατε και ακούσατε. Όχι, θέλω να σας ευχαριστήσω, μου λέει, γιατί για πρώτη φορά ένας ποιητής μίλησε για τα χέρια μου που μου τα φάγανε οι μηχανές. Και μου δείχνει τα χέρια του που ήταν τυλιγμένα με γάζες. Σας διαβεβαιώνω, είναι η μεγαλύτερη συγκίνηση που έχω αισθανθεί από τα ποίηματα που έχω γράψει. Ένα ποίημα που το έγραψα στην Ελλάδα, στην Αθήνα, ελληνικά, που μεταφράστηκε ισπανικά, που πέρασε τον ωκεανό, το άκουσε ένας Μεξικάνος εργάτης και συγκινήθηκε, για μένα ήταν η μεγαλύτερη ικανοποίηση. Είπα μέσα, η κόρη μου κόντεψε να μου υποθυμίζει από τη συγκίνησή της και γι' αυτό σας το λέω και βεβαιώθηκα ότι η ποίηση, και αυτή η καημένη, σε κάτι μπορεί να χρησιμεύσει. Γι' αυτό θα σας διαβάσω από το τελευταίο βιβλίο, τα 2 τελευταία μέρη. Το πρώτο μέρος το διαβάσατε ήδη, οι φίλες που διάβασαν. Σας διαβάζω
το 7ο, έχει 9 μέρη. Αυτό σας διαβάζω το 7ο και μετά το τελευταίο. Εκεί που αναπολύς τοπία, ελπίζοντας να τα ξαναδείς. Θάλασσες στο ηλιοβασίλεμα, βουνά με εναλλαγές στο χρώμα. Την πόλη που γεννήθηκες, που θαύτηκαν οι δικοί σου. Με τους στενούς της δρόμους, τις πλατείες, τους φωτισμένους λόφους, με ανθρώπους ειρηνικούς, άλλοτε εξεγερμένους, κάποτε με οδοφράγματα, με μουσικές λαϊκές ή σοβαρές το βράδυ, κάποτε με εμβατήρια το πρωί. Εκεί που θυμάσαι ξένες πόλεις, με πάντα ημιτελή την εξερεύνησή τους, με ζωγραφικές και θέατρα που ξάνοιγαν χώρους άγνωστους ως τότε, με πλήθος ιδέες που συγκρούονταν όπως και τα αυτοκίνητα στις πίστες, με ξένους φίλους που σου στάθηκαν σε όλες τις δυσκολίες. Εκεί που φέρνεις στο νου σου περιστατικά περασμένων χρόνων, τη ζεστασιά μέχρι πνιγμού καμιά φορά της μάνας, τη συγκίνηση όταν σ' αναγνώρισε για ισότιμο ο πατέρας, τον ενθουσιασμό άμα γνώριζες αυτούς που θα σε σφράγιζαν, τον ήλιγκο στη συνάντηση με τη γυναίκα που άλλαξε τη ζωή σου, τη χαρά και τα απρόβλεπτα με τη γέννηση ενός παιδιού, τη λύπη από τις ρήξεις, τους χωρισμούς, τις ματαιώσεις των ελπίδων, την οδύνη από το θάνατο που δεν πίστευες ποτέ πως θα έρθει. Εκεί που ανώφελα πασχίζεις να ξαναφτιάξεις ανθρώπους και βιώματα, σαν μαραγκός που ξαναφτιάχνει παλιά έπιπλα με νέα υλικά, να διορθώσεις σαν μηχανές τα σώματα για να κινούνται όπως πριν, να ανάψεις με νέα προσανάματα αισθήσεις που παλιότερα πυρπόλησαν, να αναστηλώσεις τα ενδόμηχα όπως αναστηλώνουν τα αρχαία μνημεία. Εκεί που βλέπεις ότι δεν μιλάς με τον κόσμο όπως νόμιζες, ότι μιλάς μόνο με τον εαυτό σου, οπότε λες να τα παρατήσεις. Εκεί απάνω σε βρίσκει η ποίηση. 8. Εκεί που στριμώχνεσαι στο λεωφορείο επιστρέφοντας στο σπίτι, που γυρνάς από γραφείο σε γραφείο ζητώντας μια δουλειά, που επιχειρεί να σε ταπεινώσει ένας ψηλότερα ιστάμενος, που εκτοπίζεσαι από πυθύνιους νεοφερμένους, που χαίρεσαι για τα καλά λόγια που υπόθηκαν για σένα, που θα ήθελες να ακούσεις κι άλλα κι ας μην το ομολογείς. Εκεί που πατάς γκάζι στα 180 με το καινούριο σου αυτοκίνητο, που δεν τσιγκουνεύεσαι άλλο στα δώρα που προσφέρεις, που φλιαρείς, ψιλογκομενίζεις, πας να φρεσκάρεις τη φιγούρα σου, που ξάφνου μέσα στην επιπολαιότητα έχεις μια έκλαμψη ευφυΐας. Εκεί που αρνιέσαι την υποχρεωτική κατάργηση της μοναξιάς, που δεν αποδέχεσαι την καθεστωτική επιβολή της ευτυχίας, που νιώθεις κυρίαρχος του παιχνιδιού ενώ είσαι χαμένος από χέρι, που βγαίνεις με σημάδια από τους λαβύρινθους της πολιτικής, εκεί που αγωνιάς για τα αποτελέσματα μιας αξονικής, που στενοχωριέσαι για τις αρρώστιες και μακρινών σου ανθρώπων, που ελπίζεις πως όλοι θα βγουν γεροί από το νοσοκομείο, εκεί που σταματάς τα πάντα ενώ τρέχουν οι προθεσμίες, που περνάς βδομάδες ψάχνοντας τη λέξη που ακριβώς χρειάζεται, ώσπου ένας άλλος μέσα σου σε απαλλάσσει, αναλαμβάνει να το κάνει. Εκεί που λες πως όλα αυτά είναι αστεία μπρος στο κυνήγι του ψωμιού, και έπειτα βλέπεις ότι χωρίς τις λέξεις τίποτα δεν αποκτά υπόσταση. Εκεί απάνω σε βρίσκει η ποίηση. Και το ένατο και τελευταίο, η ποίηση έρχεται να σε βρει με ποδήλατο,
με μηχανάκι, με αυτοκίνητο. Άλλοτε έρχεται σαν Αμαζόνα με το σπαθί υψωμένο, άλλοτε σε ακολουθεί από το σούπερ μάρκετ σαν κουρελού ζητιάνα. Σε παρασύρει όπως πορνοστάρ σε φαντασιακές αβύσσους. Σε ανακαλεί στην τάξη σαν διευθύντρια αναμορφωτηρίου. Σου εμφανίζεται στα έγκατα του ύπνου σαν άσπηλη παρθένα. Σε εξαπατά, στέλνοντας στη θέση της μια θεραπενίδα της. Και εσύ νομίζεις πως την έριξες επιτέλους στο κρεβάτι σου. Σε καλεί με ντουντούκα να φωνάξεις κομματικά συνθήματα. Σε περιπέζει δίνοντας προτεραιότητα στις σοβαρές σου ασχολίες. Σου γεμίζει το άδειο γραμματοκιβώτιο των φιλοδοξιών. Σε δελεάζει με όνειρα δόξας, χρήματος, αθανασίας. Σε πείθει σαν άπιστη ερωμένη πως είναι δική σου μόνο. Σε προσπερνάει για να ξεσκονίσει νεκροζώντανους αρχηγούς. Σου φουσκώνει τις ουτοπίες όσο να σκάσουν σαν μπαλόνι. Σου θυμώνει άμα δεν βλέπεις ότι προσπαθεί να διαλύσει την ομίχνη. Σου ζητάει βοήθεια άμα την κυνηγούν οι εξουσίες που αψήφισε. Σου λέει πως κι όταν τη συμνούσε, κρυφά τις υπονόμευε. Σου επισημαίνει τις κοινοτοπίες, σου ανατρέπει τα αυτονόητα, σου ψιθυρίζει μυστικά που πρέπει εσύ να εξιχνιάσεις. Σου φωτίζει πράγματα που μέναν σκοτεινά ως τότε, ώσπου κάποια στιγμή σε ανταμείβει για την αφοσίωσή σου. Σου αποκαλύπτει την αλήθεια. Σου λέει καθαρά πως ανήκει σε όλους. Εκεί απάνω η ποίηση βρίσκει τον καθένα μας. Αυτά, και αν δεν έχετε κουραστεί και θέλετε κάτι να ρωτήσετε, είμαι στη διάθεσή σας. Ορίστε, ο κύριος, πέστε πως είναι το όνομα. Προφανώς, κύριε Πατρίκη, δεν είμαι μοιημένος σε αυτό το χώρο όσο θα έπρεπε. Γι' αυτό ίσως τον φανεί η ερώτησή μου και οι σκέψεις μου πολύ απλοϊκές. Αλλά να με συγχωρέσετε γι' αυτό. Θα σας πω το βίωμα το οποίο έζησα και ζω ακόμα σε αυτό το χώρο. Είδα παντρεμένες τρεις τέχνες. Ποίηση, μουσική και γιατί όχι και οι κλασικές τέχνες που με τόση φροντίδα η κυρία Γεωργαντά, με σοφία θα έλεγα, πάντρεψε στίχους, ποίηματα κτλ. Για τις κυρίες, για τους κυρίους, που θέλω να πιστεύω δεν έχουν σπουδάσει θέατρο, αλλά πέρασαν τόσο θαυμάσια, θα έλεγα, τα ποίηματά σας. Τώρα το ερώτημά μου είναι το εξής. Είδα στην πορεία σας ότι τα ποίηματά σας τα πιο κοντά είναι συμβιλικά. Συμβιλικά. Θέλουν ερμηνεία, θέλουν σχόλιο. Πώς κάνετε αυτή τη στροφή, αν δεν απατώμε, αν πρόσεξε καλά, από την Γκαζέκα και εντεύθεν, ώστε σε ένα μη μοιημένο σαν και εμένα στην ποίηση του μοντέρνα, καταλάβαμε όλα ό,τι μας είπατε. Και μια εξομολόγηση θέλω από εσάς. Θέλετε να πιστεύετε, εγώ το πιστεύω αυτό, ότι επειδή περάσατε εξορίες, δοκιμασίες, κατοχές, αυτό πώς το αναλύετε, σας έχει βοηθήσει ώστε να φτάσετε σε αυτό το σημείο της ποιήσεως, όπως ένας φίλος, ο κ. Τάνθη, που είχε γράψει ένα σημείωμα, ότι ο κ. Πατρίκιος είναι ο ανώτερος ζών ποιητής της Ελλάδος. Και γι' αυτό και εμείς ξεκινώντας από το χωματόδρομο, κάπου σε βρίσκει ποιήση. Θέλω μια ερμηνεία γι' αυτό. Λοιπόν, είπατε πρώτα μπορώ να σας πω, είσαστε πολύ πιο μοιημένος. Δεύτερον, με προλάβατε, ήθελα να πω κάτι στο τέλος, αλλά το είπατε εσείς και το επαναλαμβάνω εγώ, αλλά repetitio mater studiorum, έτσι.
Λοιπόν, αυτό που μου έκανε και την πρώτη φορά καταπληκτική εντύπωση στα Μέγαρα, και το λέω σε όλους στην Αθήνα, είναι αυτός ο συνδυασμός των τριών τεχνών. Οι νέοι ηθοποιοί, οι νέοι μουσικοί, οι κυρίες που διάβασαν καταπληκτικά και οι μεγάλοι, το κατόρθωμα της κυρίας Γοργαντά που συνδύασε τους στίχους με την εικονοπλασία της ζωγραφικής. Είναι κάτι που για πρώτη φορά μου συνέβη. Έχω το άλμπουμ στην Αθήνα και όποιος έρθει σπίτι του το δείχνω και εκείνος ενθουσιάζεται. Έχω γίνει διαφημιστής των μεγάλων στην Αθήνα. Γι' αυτό και απόψε έχουν έρθει από την Αθήνα 2, 4, 6 φίλοι. Το τελευταίο που είπατε, πραγματικά το βλέπω κι εγώ, έχω κάνει μια ολόκληρη πορεία στη γραφή και στην προσπάθεια να συλλάβω τα πράγματα. Νομίζω ή προσπάθησα, γιατί είναι με αρκετά χρόνια που κατάλαβα ότι η καθαρότητα και η σαφήνεια είναι η βάση της τέχνης. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι οι άλλες μορφές της τέχνης, οι πιο περίπλοκες που σπάνε την παράδοση, δεν έχουν σημασία. Αλλά και αυτές οι περίπλοκες μορφές, εάν δεν είναι δεμένες με την πραγματικότητα, τότε δεν αποδίδουν. Το μεγάλο παράδειγμα, αν θέλετε, είναι ο Πικάσο. Σπάει την παραδοσιακή ζωγραφική, φέρνει καινούργια πράγματα που φαίνονται ακατανόητα στην αρχή και μετά βλέπεις ότι είναι βαθύτατα δεμένο με την ίδια την πραγματικότητα. Όσο για την πορεία από τα όσα έχω ζήσει, νομίζω ότι, και είναι το πιο δύσκολο, η μεγάλη δυσκολία αλλά και το αναγκαίο είναι όχι απλώς να ζεις τα πράγματα, αλλά να τα παρατηρείς. Να παρατηρείς αυτό που ζεις, να το συνειδητοποιείς και να εμβαθύνεις. Διότι έχει συμβεί το εξής με την λογοτεχνία αυτή που παλιότερα τη λέγαμε στρατευμένη λογοτεχνία ή σοσιαλιστικό ρεαλισμό κτλ. Άνθρωποι οι οποίοι ζήσανε πολύ συγκλονιστικά γεγονότα και τα αποτύπωσαν λογοτεχνικά εντελώς επιφανειακά. Γιατί δεν τα είχαν αναστοχαστεί, δεν τα είχαν παρατηρήσει μέσα τους. Και ένα τελευταίο, γιατί πολλοί νέοι μου λένε «Μα εσείς είχατε μεγάλα βιώματα στη ζωή σας, εμείς έχουμε καθημερινά σήμαντα βιώματα, τι να γράψουμε, τι να πούμε». Και λέω, δεν είναι το συγκλονιστικό βίωμα που κάνει την τέχνη, που μπορεί να σου κάνει. Είναι η παρατήρηση του πράγματος, η παρατήρηση του βιώματος. Και φέρνω πάντα για παράδειγμα ότι αυτό το απλό τραπέζι, αν αρχίσεις να το παρατηρείς, ενώ στην αρχή σου φαίνεται ότι δεν έχει καμία σημασία, και αν αρχίσεις να σκέφτεσαι την πορεία που έκανε το ξύλο, οι ξυλοκόποι που το κόψαν στο δάσος, πώς ζούσαν στο δάσος, πώς ήρθε, τι περιπέτειες γνώρισε για να γίνει σανίδα, για να περάσει από τα πυρονιστήρια, για να πάει στο Μαραγκό, μετά να σκεφτείς πόσοι κάθισαν σε αυτό το τραπέζι, πόσοι πάθαν, πόσοι ήπιαν, πόσοι γράψαν, πόσοι τσακώθηκαν, πόσοι κάναν, πόσοι έδειξαν, τότε έχεις χιλιάδες πράγματα να καταγράψεις και να πεις. Φτάνει να παρατηρούμε τα πράγματα και να μπορούμε να συνομιλούμε με τον άλλον, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να συνομιλήσουμε και με τον εαυτό μας. Άλλος, ναι, βέβαια. Είστε η κυρία Ιωάννη. Είστε καθηγήτρια. Λοιπόν, για το θέμα της ποίησης μίλησαν πάρα πολλοί λογοτέχνες, ποιητοί και του περασμένου αιώνα. Ο καθένας έδωσε το δικό του ορισμό ή μάλλον έδωσε την έννοια όπως εκείνος αντιλαμβανότανε την ποίηση. Εσείς, σαν ένας σύγχρονος, θα λέγαμε, ποιητής, τι έννοια δίνετε στην
ποίηση, τι είναι η ποίηση? Κάθε τόσο νομίζω ότι το ανακαλύψω και μετά βλέπω ότι βρίσκω κάτι άλλο. Το τελευταίο που έχω βρει για την ποίηση είναι ότι η ποίηση, και το λέω σε ένα ποίημα τελευταίου καιρού, επισκοπώντας τα όσα έχουν συμβεί, ψάχνει για απαντήσεις σε ερωτήματα που ακόμα δεν έχουν τεθεί. Εννοείται για σας. Ναι. Α, ναι. Η υποκειμενική έκδοση. Ναι, αλλά ίσως και για τον αναγνώστη. Ποιος το ξέρει, τι να σας πω. Άρα παραμένει αναπάντητο, δεν μπορεί να... Ευτυχώς, σκέφτεστε, να είστε να είχε δοθεί μια τελειωτική απάντηση, τι θα κάναμε όλοι οι άλλοι. Γιατί η ίδια η πραγματικότητα είναι ανεξάντλητη. Και κάθε τόσο, γι' αυτό και κάθε τόσο έχεις έναν καινούριο ποιητή που τι κάνει. Ανακαλύπτει μια καινούργια πτυχή της πραγματικότητας πως τότε δεν είχε διερευνηθεί. Γι' αυτό όχι από υπερβολική μετριοφροσύνη, αλλά θα έλεγα στον κύριο Φανό ότι πραγματικά δεν θεωρώ ότι είμαι ο σημαντικότερος εν ζωή ποιητής. Δεν είναι αυτό. Αυτό που θεωρώ και που θα ήθελα να είμαι λιγάκι διαφορετικός από τους άλλους. Αυτό που επιδιώκω είναι η διαφορετικότητα, όχι το να γίνω καλύτερος ή μεγαλύτερος από τον άλλο, αλλά ως διαφορετικός να ανακαλύψω αυτή τη γωνίτσα πως τώρα κάποιος άλλος δεν την είχε δει. Αυτή είναι και η φιλοδοξία μου. Γιατί γράφετε? Γιατί το διασκεδάζω, για να σας πω την αλήθεια. Παλιά έλεγα για να φωτίσω τον κόσμο, για να φέρω την κοινωνική αλλαγή, για να κάνω... Τελικά είναι γιατί το γουστάρω και δεν μπορώ να το αποφύγω. Κάποτε στην Κρήτη, μπορεί να γραφτεί όμως αυτή η απάντησή σας. Πριν πολλά χρόνια... Δεν θα βοηθήσει φιλοσοφικά και ιδεολογικά. Μία καθηγήτρια με ρώτησε το ίδιο πράγμα. Θα είναι τώρα και 30 χρόνια. Και έτσι λιγάκι περιπεκτικά είπα, γράφω για να μπορούν να με διαβάζουν ύψερα από 2.000 χρόνια, όπως σήμερα διαβάζουμε τη Σαφώ και τον Αρχίλογο. Και μου λέει εκείνη, δεν τρέπεστε λιγάκι? Δεν γράφετε για το λαό? Εκείνη τότε για πρώτη φορά είπα, όχι, γράφω για το κέφι μου. Το κέφι γεμίζει και εμάς, έτσι. Σε εμάς κέφι. Ναι. Ξέρουμε ένα δώρο που γεμίζει την πατρίδα μας τα Μέγαρα, είναι η λαογραφία του. Είναι και η λαογραφία του. Θα το χαρίσουμε, είναι το δώρο από τα αμέσως του Ισραήλ. Είναι πολύ ωραίο, πολύ χαίρομαι. Θέλετε κάτι άλλο να ρωτήσετε? Δεν μου απαντήσατε. Ναι. Γιατί κατάλαβα κάποια στιγμή ότι η σαφήνεια και η καθαρότητα στην τέχνη είναι το θεμελιώδες. Και... Ναι. Ναι. Είναι ο δρόμος που κάναμε. Και είναι και να σας πω ένα περιστατικό. Έψαχνα όταν έγραφα αυτό το ποίημα που του είχα δώσει τον τίτλο Χωματόδρομος και μετά μ' άρεσε η λέξη και το έδωσα σε όλη τη συλλογή, οπότε στο ποίημα έβαλα τον τίτλο Γη και Θάλασσα. Όταν το έγραφα λοιπόν, είχα ένα πρόβλημα. Πώς λέγονται, δεν έβρισκα τη λέξη για τα ίχνη που αφήνουν
οι ρόδες από το κάρο όταν προχωρεί σε έναν χωματόδρομο. Δεν το έβρισκα πουθενά και έψαχνα. Και ένα βράδυ ήταν ένας χωρικός σε μια σκηνή εξόρας στον Αϊστράτη από τη Θεσσαλία και έλεγε πώς το... Α, μου λέει, για τις ροδεσιές μιλάς. Και έτσι έμαθα από αυτόν τη λέξη ροδεσιές και την έχω μέσα στο ποίημα. Οι ροδεσιές. Τα ίχνη που αφήνουν οι ρόδες πάνω στο χώμα. Εσείς που έχετε ζήσει εξωτερίες και τις πολλές φορές, μπορείτε να μας αφηγηθείτε ένα, και ως παρατηρητής όπως είπατε ότι είστε και γράφετε βέβαια τις εμπειρίες σας, τη ζωή σας, μπορείτε να μας αφηγηθείτε ένα γεγονός που τις εξωτερίες που σας συγκλώνησε και ίσως δεν το έχετε αποδεικτικό στο βιβλίο σας. Και ένα δεύτερο σχέδιο σύμπραξης, πώς νιώθετε ύστερα από τόσα χρόνια όταν έχει δημιουργηθεί στον Αστράτη το Μουσείο Δημοκρατίας που το επισκέπτονται διάφορα πολιτικοί πέρα από τον απλό λαό. Πώς νιώθετε εσείς που είσαστε εκεί και περάσατε όλα αυτά τα βάσια? Το μόνο που νιώθω είναι να μην τα κάνουμε τρόπο ζωής αυτά τα βάσανα. Να τα ξεπερνάμε. Και επιτρέψτε μου να πω, να μην τα κάνουμε επάγγελμα. Και να εξασφαλίσουμε το ψωμί μας χάρη σε αυτά τα βάσανα. Να τα κρατάμε, να τα εκφράζουμε, να τα αναφέρουμε, αλλά όχι να τα εκμεταλλευόμαστε. Από εκεί και πέρα, τα περιστατικά είναι πολλά. Δεν θα σας πω ένα περιστατικό, θα σας πω όμως ότι είχα πολλές εμπειρίες. Μία από τις σημαντικότερες ήταν η γνωριμία μου με τον Γιάννη Ρίτσο, στον οποίο πάντα αναφέρω τις οφειλές που έχω, γιατί έπαιξε ένα ρόλο και ως δάσκαλος και ως φίλος και αυτό. Αργότερα χρειάστηκε ίσως γιατί ο κάθε άνθρωπος χρειάζεται κάποια στιγμή να χειραφετηθεί και να σκοτώσει συμβολικά τον πνευματικό του πατέρα. Ήρθαμε σε ρήξη, σε σύγκρουση, δεν ξαναειδωθήκαμε, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν παραμένω πάντα ευγνώμων στον Ρίτσο και στους φίλους που έκανα στον Αϊστράτη και κυρίως τον Κώστα Κουλουφάκο, ο οποίος δεν ζει πια, και τον Δημήτρη Ραφτόπουλο, ο οποίος όχι μόνο ζει, αλλά είναι και σε πλήρη πνευματική δραστηριότητα και πέρσι έβγαλε ένα εξαιρετικό βιβλίο με τα κριτικά του δοκίμια. Και είμαστε οι άνθρωποι που γυρνώντας ως αντιούχοι εξόριστοι από τον Αϊστράτη φτιάξαμε την επιθεώρηση τέχνης. Και ποιοι, πώς τη φτιάξαμε? Διότι είμαστε από τη μια μεριά οι νέοι συγγραφείς που ερχόμαστε από τον Αϊστράτη και από την άλλη μεριά ήταν δύο παιδιά που είχαν πάρει την άδεια, γιατί τότε χρειαζόταν άδεια για να βγάλεις περιοδικά από το Υπουργείο Εσωτερικών, από την ασφάλεια δηλαδή, που ήσαν συμμαθητές μου στο Βαρβάκιο. Και το λέω γιατί σήμερα η Καθημερινή έχει μια ολόκληρη σελίδα για το Βαρβάκιο και αναφέρει και τους συμμαθητές μου και εμένα. Και συνάντησα τους συμμαθητές με το Βαρβάκιο και έτσι οι 3-4 του Αϊστράτη και οι 3-4 του Βαρβακίου, και λέω και τα ονόματα, είναι εν ζωή ευτυχώς οι άνθρωποι. Ο Νίκος Ιαπκίδης, ο αρχιτέκτον που είχε την άδεια, και ο Γιάννης Χαΐνης, ο ζωγράφος. Και έτσι ο Ιαπκίδης, ο Χαΐνης, ο Κουλουφάκος, ο Ραστόπουλος και εγώ φτιάξαμε την επιθεώρηση τέχνης. Ήταν μια διαπλοκή Αϊστράτη και Βαρβακίου. Κάτι με το Λιβαδίκι, ήταν ένας καλός αστυνομικός. Με το Λιβαδίκι είχαμε πάρα πολύ ωραία σχέση, είμαστε αδελφικά δεμένοι με το Λιβαδίκι. Τώρα τι να σας πω, έχω ατελείωτες ιστορίες με τον Τάσο, έτσι για να ξεσκάσουμε λιγάκι θα σας πω μία. Ναι, να την πω.
Ο Τάσος ήταν σπουδαίος ποιητής, σπουδαίος φίλος, αλλά δεν άφηνε και θηλυκή γάτα. Μεταξουριώτης και εγώ μεταξουριώτης. Αλλά ήμουνα μαζεμένος. Ο Τάσος δεν μαζευόταν με τίποτα. Και επειδή εγώ είμαι τρομερά, είχα μεγάλη φιλία και είμαι και πολύ ήξερα ότι δεν μιλάω, μου τα έλεγε όλα εμένα. Αλλά κάτι δεν μου το είπε. Τι συνέβη? Στην επιθεώρηση τέχνης μας είπανε μια μέρα να πάρουμε μια κοπέλα γραμματέα, που η μαμά της ήταν φυλακισμένη, κατάδικη σε θάνατο, ήρθε με ένα πολύ μικρό μισθό και έκανε τη δουλειά της, ήταν μια πολύ νόστιμη κοπέλα. Το βράδυ ερχόταν ο φίλος της, μετά παντρεύτηκαν, αργότερα χώρισαν, ένα πολύ ωραίο παιδί, από εργατική οικογένεια της Νέας Ιωνίας, την έπαιρνε και πηγαίνανε και κάνανε μάθημα, ήσαν και οι δύο φοιτητές στη δραματική σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Μια μέρα μου λέει η Ελένη, κύριε Τίτο, μου λέει, θέλω να σας μιλήσω. Λέω, τι έχεις? Όχι, θέλω να σας μιλήσω ιδιαιτέρως. Καλά, πάμε στο καφενείο, πάμε κάτω στο καφενείο, πίνουμε ένα καφέ, μου λέει, ήθελα να σας πω ότι φεύγω. Φεύγεις? Λέω, γιατί, δεν είσαι ευχαριστημένη? Όχι, πολύ ευχαριστημένη είμαι. Αλλά φεύγω γιατί έχει δημιουργηθεί ένα πρόβλημα. Λέω, τι συμβαίνει? Να, μου λέει, ο κύριος Τάσος μου ρίχνεται. Και ο Νίκος το αντελήφθη. Και μου είπε, θα το βλακώσω στο ξύλο. Λέω, δεν έχεις να φύγεις, δεν έχεις να πας πουθενά, θα το τακτοποιήσω εγώ όλα. Τον φωνάζω τον Τάσο. Του λέω, Τάσο, σταμάτα, σύνερθε, διότι θα έχουμε επεισόδια. Ο νεαρός δεν χωρατεύει. Εγώ μου λέει τίποτα. Τάσο, τώρα μεταξύ μας τα λέμε. Και ο Τάσος από εκείνη την ώρα έγινε αρσακιάδα. Και έτσι απεφέρθηκε το επεισόδιο. Να σας πω ποιος ήταν ο νέος εκείνος. Ο Νίκος ο Ξανθόπουλος. Θα είχε δράμα η υπόθεση. Ήταν ένα πολύ καλό παιδί τότε και η κοπέλα, η Ελένη, η Σκαρπέτα, που έγινε και αυτή ηθοποιός, παντρεύτηκαν μετά, χώρισαν αργότερα. Είχαμε τέτοια επεισόδια, σας είπα και κάτι έτσι για να γελάσουμε, μην λέω μόνο τα δραματικά. Το ήξερες αυτό για τον Τάσο? Όχι, ο Γιάννης λέω. Αν μου επιτρέπετε ως εν μέρει συμπολίτης, πολλούς σας δεν ξέρουμε κάτω στο ξενοδοχείο σαν, είμαι φαρμασής του Τίτου 50 χρόνια από το σχολείο. Και το ίδρυμά μου τον είχα δει μια φορά στο τρένο, στον δρόμο και έτρεξα το Πανεπιστήμιο Παραλίγο να με έχει κόψει το τρόλεϊ και τώρα να μην τώρα υποτελούσα θαύμα που είδα το Τίτο Πατρίγιο που δίδασκα στα αλήθεια. Και τόσο συναρπαστικά οι μαθητές μου, με πέντε αυτή την λόγα. Όπως το είπε και ο φίλος μου ο Τίτος ο Πατρίκιος, κανένας τίτλος δεν ανατρέπει καθεστώτα, όπως λέει ο Ραγωστάκης, ο άλλος φίλος του. Συγκινούμε αφάνταστα που είμαι εδώ στο Αμέγαρα, Δήμος Μεγαρέων, αυτός που λέει Μεγάλα, στην πόλη του Θεού, που θαύμαζα ως ποιητηρής και είχα κάνει ειδική μελέτη. Και από αυτή τη συγκυρία θέλω να σας ευχαριστήσω όλους τους μεγαλείς. Πράγματι σας διαφήμιζε όσο δεν σας έχει διαφημίσει κανένας. Μα λέω τα Μέγαρα είχαν τόσες απικίες. Είναι θρύλος. Σας ευχαριστούμε αγαπητέ μας Τίτε που είσαι εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και εγώ. Θέλετε τίποτα άλλο?